Όλα καλά είναι. Αλφα, πρώτο πράγμα. Όποιο γουστάρεις παίρνεις. Τάσο, Ναι, να σου πω λίγο. εννοείται, πες μου. Γιατί να έρθω στη Savelock να αγοράσω ρούχα και παπούτσια για τη δουλειά μου και να μην πάω σε οποιοδήποτε άλλο μαγαζί? Άκου να δεις, λευτεράκι μου. Εδώ η ασφάλειά σου είναι η προτεραιότητά μας. Θα σε βοηθήσουμε να βρεις αυτό που χρειάζεσαι ανάλογα με τις ανάγκες της δουλειάς. Να κάνω μια ερώτηση. Εννοείται. Είμαι κυπουρός. Τι παπούτσι να πάρω? Όλα καλά είναι. Αλφα, πρώτο πράγμα. Όποιο γουστάρεις παίρνεις. Το προσωπικό μας είναι άρτια εκπαιδευμένο και έτοιμο να σου λύσει κάθε σου απορία. Να κάνω μια ερώτηση. Ποια διαφορά ανάμεσα σε αυτά τα δύο γάτια? Ναι. Γιάννη, να σε ρωτήσω κάτι. Τέλος, στη Savelock σε εγγυόμαστε ποιότητα και αντοχή σε όποιο προϊόν και αν διαλέξεις. Να σας πω κάτι. Είχα πάρει πριν 2 χρόνια αυτό το παπούτσι και μου είχε ανοίξει λίγο. Τι μπορεί να γίνει τώρα με αυτό? Κοίτα, σοβαρά όμως. Αν θέλεις το σωστό εξοπλισμό για τη δουλειά σου, έλα στη Savelock. Και να θυμάσαι, για safe εργασία, Savelock.